Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τον Γενικό Διευθυντή των Κυπριακών Ταχυδρομείων, Ανδρέα Γρηγορίου, για την άψογη συνεργασία που είχαμε στο διάστημα αυτό, καθώς επίσης και τον φιλοτενιστή Παρκέρ Μηχρανιάν, ο οποίος μας παρήχε ευγενώς τη βοήθεια του. Είναι με ιδιαίτερη χαρά και τιμή που σας καλωσορίζω στη σημερινή επίσημη τελετή για την παρουσίαση της κοινής έκδοσης δραματοσύμου Κύπρου-Αρμενίας, μια εκδήλωση που τιμά ιδιαίτερα τα Κυπριακά Ταχυδρομεία ως φιλοξενών οργανισμός και παράλληλα. Το 32 γραμματόσημα, το οποίο περιγράφει την ιστορία της Κύπρου με την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σας το δίνουμε για να θυμάστε την επίσκεψη στην Κύπρο. Εσερτζές με ραζγային ժողόβνεν με βεστάρις. Την ομάδα της Βουλής της Δημοκρατίας της Αρμενίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.